Μαζί μας ο Γιώργος Άγκωνας από την ομάδα των St. Nicholas Pistols. Γιώργο, για τους ουδέτερους ήταν ένας πολύ ωραίος αγώνας, κράτησε το ενδιαφέρον μέχρι το τελευταίο λεπτό. Πώς το ζήσατε εσείς που ήσασταν οι πρωταγωνιστές? Καταρχάς, μιας και πρώτη φορά μιλάμε και σε όλες τις ομάδες καλή αγωνιστική σεζόν, θα γίνουν ωραία πράγματα φέτος. Προσπαθούμε όλη η ομάδα φέτος να είμαστε εντός των γραμμών, να παίζουμε δυνατά έξω. Προσπαθούμε, είναι πλέον μια κοινότητα, έχουμε αποκτήσει φιλίες. Ελπίζω να το κρατήσουμε αυτό. Το τονίζω γιατί έγιναν κάποια μικρά θέματα για σήμερα, δεν θέλω να τοποθετηθώ. Ήταν συγκεκριμένο έναν παίχτη, δημιουργά προβλήματα από πέρσι. Δεν θέλω να πω κάτι περισσότερο. Απλά πρέπει να περαστεί το μήνυμα, διότι είμαστε όλοι εδώ. Θα γίνει και το All Star φέτος. Μπορεί να είμαστε συμπαίκτες. Πώς μπορείς να είσαι συμπαίκτης με κάποιους που αντιμετωπίζεις με τέτοιο. Τέλος πάντων, δεν θέλω να αναφέρω κάτι άλλο. Για το αγωνιστικό, πες μας λίγο. Το αγωνιστικό κομμάτι. Δείξαμε πάθος. Δείξαμε ότι βγάλαμε κάποιες άμυνες που ήταν ένα από τα προβλήματα στα προηγούμενα δύο παιχνίδια. Αγωνιστική με αγωνιστική προσπαθούμε να διορθώσουμε πράγματα στην επίθεση. Βγάλαμε κάποιες φάσεις σήμερα, δεν είμαι εντελώς ικανοποιημένος. Θα τα δούμε. Πάμε το εφαγωνίσταστε, θέλουμε να το διασκεδάζουμε και για να μπορέσουμε να το διασκεδάσουμε πρέπει να μπουν κάποιοι κανόνες και να τους τηρούν οι παίκτες. Είμαι πολύ ευχαριστημένος σήμερα γιατί δύο πράγματα που είπαμε τοποθετήθηκαν και έγιναν και είμαι αρκετά ευχαριστημένος και περιμένουμε να δούμε τα επόμενα παιχνίδια τι θα γίνει. Ωραία, Γιώργο, μου σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μείνετε υγιείς, απολαύστε το χειμερινό και φέτος και θα τα πούμε σε κάποια άλλη μελλοντική συνέντευξη. Ευχαριστούμε. Μαζί μας από την ομάδα του Αρθούρου ο Γιώργος Αντόρκας. Γιώργο, πώς είδες το παιχνίδι? Σε γενικές γραμμές, παρά τις απολύες, το παλέψαμε το παιχνίδι. Ήμασταν καλοί. Χάσαμε λίγο προς το δεύτερο ημίχρονο. Νιώθουμε λίγο αδικημένοι, αλλά εντάξει. Ήταν ωραίο παιχνίδι, δεν είχε εντάσεις, είχε τρέξιμο. Ήμασταν κοντά στο σκορ. Έτσι έχουν αυτά. Συγχαρητήρια που ήσασταν πάρα πολύ κοντά στο σκορ. Νιώθετε ότι βελτιώνεστε παιχνίδι με παιχνίδι? Τα πρώτα δύο παιχνίδια. Τα πρώτα δύο ήμασταν τραγικοί, αλλά σε αυτό ήμασταν πολύ καλύτεροι παρά τις δύο απουσίες, σημαντικές απουσίες. Και ευελπιστούμε στο μέλλον με την επιστροφή αυτών των δύο ειδικά να ανεβούμε ακόμη περισσότερο. Που θα γίνει. Σας το εύχομαι, καλή επιτυχία, να μείνετε υγιείς και να απολαύσετε το χειμερινό. Ευχαριστώ.